κ. Σπύρος Μάμαλης, υποψήφιος βουλευτής με το γαλάζιο ψηφοδέλτιο στο νομό Σαρών, πρόεδρος του ΓΕΟΤΕ. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, θα μεταφέρουμε όλα τα ερωτήματά σας προς τον σημερινό μας καλεσμένο. Θα ήθελα πρώτα να επικεντρωθούμε στο Ζάπιο 3 και τις προτάσεις της Νέας Δημοκρατίας, κύριε Μάμαλη, για την οικονομία. Και μεταξύ άλλων, ο κύριος Σαμαράς προέβαλε ένα οικονομικό πρόγραμμα που απαντά, όπως ισχυρίστηκε, στις προκλήσεις του παρόντος αλλά και του μέλλοντος της χώρας. Τα κύρια σημεία του οποίου μάλιστα περνούσαν και πίσω από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας σε μια μεγάλη οθόνη προβολής. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, πριν μπούμε σε ειδικά θέματα που αφορούν τις προτάσεις του κυρίου Σαμαρά και της Νέας Δημοκρατίας για την οικονομία στο Ζάπιο 3, οι προηγούμενες προτάσεις που είχαμε ακούσει στο Ζάπιο 1 και Ζάπιο 2 μένουν στο περιθώριο. Επικαιροποιήθηκαν και τις προτάσεις τις οποίες κατέθεσε εχθές ο Αντώνης Σαμαράς, έτσι ώστε να ανταποκρίνονται στη συγκυρία και στη στιγμή στην οποία ζούμε σήμερα. Η οικονομία δεν είναι μια στατική έννοια, αλλά αντίθετα είναι μια δυναμική. Και αυτή τη δυναμική θα πρέπει να την ακολουθείς. Ένα λάθος το οποίο έχει γίνει στην οικονομία από την προηγούμενη κυβέρνηση ήταν ότι είδε την οικονομία ως μια στατική έννοια. Αλλού επηρεαζόταν από τις μαρξιστικές καταβολές του παρελθόντος των στελεχών της και αλλού επηρεαζόταν από τις νεοφιλελεύθερες αγωνίες του κ. Παπακοσταντίνου και του κ. Παπανδρέου. Ουσιαστικά ακολουθήθηκαν δύο ιδεολογικές προσεγγίσεις οι οποίες και οι δύο έχουν αποτύχει σήμερα. Και ο νεοφιλελευθερισμός και η μαρξιστική ιδεολογία. Αντίθετα, ο Αντώνης Σαμαράς χθες στο Ζάπιο παρέθεσε ένα πολιτικό πλαίσιο το οποίο είναι απόλυτα συνεπές προς την φιλελεύθερη ιδεολογία και απόλυτα ειλικρινές σε σχέση με τους πολίτες. Υλοποιήσιμο. Ουσιαστικά, ο Αντώνης Σαμαράς έδειξε το πώς θα πορευτεί την επόμενη μέρα στα θέματα της οικονομίας, τα οποία έχουν άμεση σχέση με την κοινωνία και τον τρόπο με τον οποίο βιώνει ο καθένας μας στην καθημερινότητα. Έδειξε το στίγμα της νέας διακυβέρνησης, έδειξε το στίγμα μιας Ελλάδας η οποία κοιτάει ψηλά. Μιας Ελλάδας η οποία οφείλει να δουλέψει την επόμενη μέρα, έτσι ώστε να κερδίσει το στοίχημα της ανάπτυξης. Πιστεύετε πως έχουμε ακόμη δικαίωμα στην ελπίδα, διότι η ελπίδα χάθηκε από τον ψηφοφόρο, η ελπίδα, κύριε Μάμαλη? όχι μόνο δεν έχει χαθεί, αλλά αντίθετα θα πρέπει να δοθεί εκεί όπου υπάρχουν οι πραγματικές θέσεις, εκεί όπου τα διλήμματα τα οποία βιώνουν σήμερα οι ψηφοφόροι θα πρέπει να δώσουν τη θέση τους σε προγραμματικές δεσμεύσεις και όχι σε κραυγές δίχως αύριο. Αυτό είναι το στίχημα το οποίο θα πρέπει να κερδιθεί σε αυτές τις εκλογές. Αυτό είναι το στίχημα το οποίο οφείλουμε εμείς ως πολίτες να κερδίσουμε. Να δούμε τα προγράμματα, κύριε Μάμαλη, μεγάλο στίχημα. να δούμε τα προγράμματα, να αφήσουμε στην άκρη τις κραυγές και τους λαϊκισμούς, οι οποίοι συνήθως δημιουργούν ένα ομιχλώδες τοπίο στην πολιτική ζωή του τόπου και να ζητήσουμε συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένες λύσεις, συγκεκριμένες προγραμματικές δεσμεύσεις, οι οποίες θα είναι υλοποιήσιμες. Αυτό μέχρι στιγμής μόνο η Νέα Δημοκρατία κατόρθωσε να το δώσει. Σε αντίθεση με το ΠΑΣΟΚ, το οποίο ως πρόγραμμα ουσιαστικά προβάλλει το μνημόνιο. Προγραμματικές δεσμεύσεις της κυβέρνησης είναι η υλοποίηση συγκεκριμένων δεσμεύσεων του μνημονίου. Μα και εσείς όμως ως Νέα Δημοκρατία δεν έχετε δεσμευτεί για την εφαρμογή του μνημονίου. Χωρίς όμως αναπτυξιακή προοπτική. Χωρίς να δίνεται στον τόπο η ελπίδα. Άρα η μοναδική πολιτική πρόταση η οποία εμπεριέχει ελπίδα, η οποία εμπεριέχει προοπτική ανάπτυξη του τόπου μας, είναι αυτή η οποία κατατέθηκε στο Ζάπιο χθες από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Αντώνη Σαμαρά. Αυτό το οποίο μου έκανε εντύπωση, θα μου επιτρέψετε κύριε Μάμαλη, υπάρχουν κονδύλια 14,5 δισεκατομμυρίων του ΕΣΠΑ, τα οποία, όπως είπε ο κύριος Σαμαράς, θα πρέπει άμεσα να αξιοποιηθούν προκειμένου να αναπτυχθεί η χώρα. Αυτά τα χρήματα γιατί δεν τα έχουμε υλοποιήσει, δεν τα έχουμε αξιοποιήσει, μέχρι σήμερα και τα αφήνουμε αναξιοποιητά, όταν η χώρα έχει γονατίσει και ο κάθε φορολογούμενος πλέον δεν αντέχει το παραμικρό χαράτσι, διότι αμέσως μετά τις εκλογές, τουλάχιστον όπως αναμένουμε όλοι οι φορολογούμενοι, θα έρθουν επιπλέον μέτρα τα οποία
θα βαρύνουν τον οικονομικό μας προϋπολογισμό, τον οικογενειακό θα πρέπει αυτός ο φόβος, ο οποίος καλλιεργείται σήμερα, εντέχνους αν θέλετε, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ουσιαστικά εκφράζουν θέσεις της προηγούμενης κυβέρνησης, να δώσει τη θέση του στην ελπίδα. Ουσιαστικά ο Αντώνης Σαμάρας έδωσε απαντήσεις, τις συγκεκριμένες απαντήσεις σε όλα αυτά τα οποία ακούγονται σήμερα για τα μέτρα τα οποία την επόμενη μέρα θα υλοποιηθούν, δίνοντας απαντήσεις συγκεκριμένες, χωρίς περιστροφές, χωρίς να θολώνει τα νερά και χωρίς να λέει μη υλοποιήσιμα ζητήματα. Όλες οι απαντήσεις οι οποίες έδωσε ήταν σαφείς και συγκεκριμένες. Οι προγραμματικές δεσμεύσεις της Νέας Δημοκρατίας είναι άμεσα υλοποιήσιμες και είναι αυτές οι οποίες θα ανακουφίσουν ουσιαστικά τα στρώματα των πολιτών οι οποίοι χτυπήθηκαν έντονα από την κρίση. Χαμηλοσυνταξιούχοι, δανειολήπτες, άνθρωποι που ασχολούνται με την πρωτογενή παραγωγή, ομολογιούχοι, οι οποίοι είδαν οικονομίες μιας ζωής να εξανεμίζονται. Είναι οι ομάδες οι οποίες αυτή τη στιγμή αναφέρονται με σαφή τρόπο στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας και είναι αυτές τις οποίες θα προσπαθήσουμε ως αυριανή κυβέρνηση, ως υπεύθυνη κυβέρνηση του τόπου, να μπορέσουμε να τις βοηθήσουμε έτσι ώστε να ξεπεράσουν τον γογοθά και τον κρίζο το οποίο βιώνουν σήμερα. Σήμερα συμμετέχετε σε μία μεταβατική κυβέρνηση. Μέχρι πριν την προκήρυξη των εκλογών συμμετείχατε. Δεν μπορούσατε να καταθέσετε αυτές τις προτάσεις προκειμένου να ανακουφιστεί ο ελληνικός λαός? Η συμμετοχή μας στην συγκεκριμένη αυτή κυβέρνηση έχει ξεκαθαριστεί από καιρό ότι ήταν για έναν ειδικό σκοπό. Ήταν για μια συγκεκριμένη συγκυρία με συγκεκριμένες προγραμματικές δεσμεύσεις. Δανειακή σύμβαση, PSI, έχει τη δώσει. Πέραν αυτού, τίποτα από το κυβερνητικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν υλοποιήθηκε. Καμία πρότασή μας δεν έγινε αποδεκτή, ακόμα και αν έχει γίνει, και καμία προγραμματική δέσμευση από αυτές τις οποίες δηλώνουμε ότι θα υλοποιήσουμε την επόμενη μέρα δεν μπήκε στον προγραμματισμό της κυβέρνησης. Μια κυβέρνηση η οποία είχε άρωμα και ουσία Πασόκ, όταν είχε 45 υπουργούς προερχόμενους από τον κυβερνητικό χώρο, όταν δεν άλλαξε κανένας γενικός γραμματέας, όταν δεν άλλαξε κανένας στέλεχος το οποίο στελέχωνε μέχρι εκείνη την ώρα τη δημόσια διοίκηση. Παρ' όλα αυτά η Νέα Δημοκρατία, τηρώντας υπεύθυνη στάση, στήριξε συγκεκριμένες πρωτοβουλίες, στήριξε την Ελλάδα στα δύσκολα και τώρα με το πρόγραμμα το οποίο καταθέσαμε στον ελληνικό λαό, με την πρόταση την οποία ζητάμε από τον ελληνικό λαό να την εγκρίνει, η Νέα Δημοκρατία δίνει την προοπτική, δίνει την ανάπτυξη. Με όλα αυτά, δίνει το όραμα και την ελπίδα στον Έλληνα. Με όλα αυτά ο Έλληνας, παίρνω τη φράση τη δική σας, με όλα αυτά που έχει περάσει ο Έλληνας, η χώρα μας, όλο αυτό το διάστημα, με τον Ιούνιο να έρχεται, σας είπα έτσι, και όλα αυτά που ακούγονται, κύριε Μάμαλη, ότι δόθηκαν απαντήσεις και για τον Ιούνιο. Ο κόσμος πώς να πάρει την απόφαση και να πάει να ψηφίσει την Κυριακή 6 Μαΐου. Πολύ καλά. Ένα από τα δύο κόμματα εξουσίας, ναι, που όπως υποστηρίζουν οδήγησαν τη χώρα σε αυτό το αδιέξοδο. Πολύ καλά όλα αυτά που μας είπε ο κύριος Σαμαράς πραγματικά. Καλό είναι να μην βάζουμε στην ίδια ζυγαριά τα δύο κόμματα εξουσίας. Όχι, δεν τα έβαλα εγώ. Τέθηκε από εμένα, διότι αυτό θα πρέπει να τονιστεί σε όλες τις κατευθύνσεις ότι το Πασόκ έχει συγκεκριμένες ευθύνες, τόσο με την ασκούμενη όλα αυτά τα χρόνια πολιτική που εφάμωσε στην οικονομία, στη δημόσια διοίκηση και σε όλους τους τομείς της κοινωνικής ζωής, στην πρόνοια παραδείγματος χάρη και στην παιδεία, σε αντιπάθεση με τα χρόνια της Νέας Δημοκρατίας, όπου έγιναν σημαντικές διορθώσεις, παρεμβάσεις, αν θέλετε όχι όσες έπρεπε για να αντισταθεί η
κατάσταση στην Και οποία αυτό που σας καταθέτω βιώσαμε. δεν το ακούτε πρώτη φορά τώρα από εμένα. Βεβαίως, Το εισπράτετε και εσείς έξω από τους ψηφοφόρους γι' αυτό που και σήμερα επικοινωνείτε. λέω ευθαρσώς ότι σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να θέτουμε τα δύο κόμματα στον ίδιο Γι' αυτό και η παρονομαστή. αποστροφή. Εδώ έρχομαι και ρωτάω τώρα εγώ. Υπάρχει πολλοί ποιοτική Ναι. διαφορά στον τρόπο με τον οποίο ασχίσαμε εμείς διακυβέρνηση και στον τρόπο με τον οποίο άσκησε το Πασόκ Οι διακυβέρνηση. ψηφοφόροι, ωστόσο, εδώ έρχομαι και ρωτάω, ζητούν κυβέρνηση συνεργασίας. Αυτό τουλάχιστον Βγαίνει έδειχναν ο οι κύριος- δημοσκοπήσεις ναι, μέχρι τις δημοσκοπήσεις, τελευταίες μέχρι ώρες. τελευταία. Λοιπόν, οι τελευταίες δημοσκοπήσεις αυτό έδειχναν. Λοιπόν, και έρχεται ο κύριος Σαμαράς και δεν το δέχεται. Τουλάχιστον μέχρι Οι τώρα. Ζητά ψηφοφόροι- αυτοδυναμία Αυτοδυναμία. Εντάξει, για να υλοποιήσει και το πρόγραμμά Αν του. ωστόσο οι ψηφοφόροι δεν γίνει. και από την εμπειρία μου αυτές τις Ναι. ημέρες όπου Έτσι, ξεκίνησα την προεκλογική μου Ναι, ναι, ναι. εκστρατεία, Μμμ. ζητούν σύνεση και συνένεση. Και συνεργασία. Ζητούν σύνθεση απόψεων, ιδεών και προτάσεων και συνένεση στις λύσεις τις οποίες πρέπει να δώσουμε στα μεγάλα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει αυτός εδώ ο τόπος. Το ζήτημα είναι πώς αυτή η σύνθεση και η συνένεση μπορεί να επιτευχθεί. Προφανώς, αν κρίνουμε από τις προεκλογικές δεσμεύσεις και τις προγραμματικές θέσεις τις οποίες καταθέτουν τα δύο τα κόμματα, μας χωρίζει μια τεράστια διαφορά. Αν κρίνουμε από την διαδρομή που είχαν τα δύο τα κόμματα, μας χωρίζει άβυσσος. Δεν μπορούμε, επομένως, να συνθέσουμε με όλους αυτούς οι οποίοι έχουν συγκεκριμένες ευθύνες για το κατάστημα της χώρας. Οπότε πιστεύετε ότι Δεν θα γίνει- μπορούμε να συνθέσουμε με αυτούς τους οποίους ουσιαστικά οδήγησαν τη χώρα και την οικονομία στην κατάσταση στην οποία βιώνουμε σήμερα. Αντίθετα, μπορούμε να συνθέσουμε με τις προτάσεις οι οποίες υπάρχουν στην κοινωνία, να συνενέσουμε με τους κοινωνικούς εταίρους, έτσι ώστε να υπάρξει ένας οδικός χάρτης ο οποίος θα βγάλει τη χώρα μας από την κρίση. Η Νέα Δημοκρατία ζήτησε σαφή εντολή, όχι για να αυθαιρετήσει, αλλά για να μπορέσει να υλοποιήσει όλα αυτά τα οποία δεσμεύτηκε. Χρειάζεται όμως και η υλοποίη- ομπρέλα της Ευρώπης, είπε ο κ. η Σαμαράς υλοποίηση- χθες, για να γίνουν όλα αυτά τα Ακριβώς. οποία Βεβαίως. προαναγγέλθηκαν. Βεβαίως, ουσιαστικά, αν θέλετε, αυτό αποτελεί και την ιδεολογική προσέγγιση που πάντα όλα αυτά τα χρόνια έχει η Νέα Δημοκρατία. Τη ένταξή μας στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα όραμα το οποίο είχε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και το οποίο υλοποίησε αντίθετα στις τότε αντιδράσεις τις οποίες είχε το κόμμα του Πασόκ. Αλλά θέλω να σας τονίσω για μια ακόμα φορά ότι η Νέα Δημοκρατία ζητάει μια ισχυρή και καθαρή εντολή για να μπορέσει και να συνθέσει και να συνενέσει. Οπότε πρέπει να σημειωθεί μια σημαντική συσπήρωση του μεγάλου κόμματος. Την οποία μέχρι σήμερα δεν τη βλέπουμε. Δεν τη βλέπουμε. Και όχι Πιστεύετε μόνο από ότι τη θα Νέα γίνει Δημοκρατία την και από το τελευταία στιγμή, Πασόκ. κύριε Μάμαλη, αυτό. Σας είπα και προηγουμένως ότι όσο περνάει ο καιρός, Οι μέρες. όσο περνάνε οι μέρες, πλέον και οι ψηφοφόροι, αφήνοντας, αν θέλετε, στην άκρη την αγανάκτηση, Το θυμό. την οποία δικαιολογημένα έχουν Έτσι. και την οποία και εγώ Πολύ σωστά προσωπικά το λέτε. Μπράβο σας. νιώθω με το πολιτικό σύστημα έτσι Έτσι. όπως διαρθρώθηκε σήμερα και την κατάσταση στην οποία μας έφτασε, Μα και εσείς εδώ ζείτε. Γνωρίζετε. θα κρίνουν, θα συγκρίνουν τις προγραμματικές δεσμεύσεις, θα κρίνουν και θα συγκρίνουν την διαδρομή των δύο χώρων και θα αφήσουν στην άκρη τις κραυγές τις οποίες μέχρι τώρα άκουγαν με μεγάλη ευχαρίστηση. Πάντως ο ελληνικός λαός και ο Α, Σεραϊκός που επικοινωνεί με θέλω την να- εκπομπή δηλώνει αναποφάσιστος, έχει ακούσει με προσοχή και θα ακούσει και όλο το επόμενο Βεβαίως. διάστημα όπως μου μεταφέρονται οι ερωτήσεις και εσάς τους